Αν αγαπάς το ημιμόνιμο, αλλά φοβάσαι τη στιγμή της αφαίρεσης, όπως και εγώ, ήρθε η ώρα να αλλάξεις γνώμη. Αποφάσισα λοιπόν να εμπιστευτώ το αυθεντικό σύστημα Shellac της C&D που υπόσχεται αφαίρεση χωρίς λιμάρισμα, τριβή και φθορά στα φυσικά νύχια. Αυτό είναι το τελικό αποτέλεσμα και μετά από περίπου μία εβδομάδα ήρθε η ώρα της αφαίρεσης. Τυλίξαμε λοιπόν κάθε νύχι με τα ειδικά σχεδιασμένα βαμβακερά Remover Wraps της C&D αφού τα εμποτίσαμε με υλικό αφαίρεσης και περιμέναμε. Ο σχεδιασμός τους προστατεύει το δέρμα αφού σε επαφή με το ασετόν έρχεται μόνο η επιφάνεια του νυχιού, οπότε δεν είχα την παραμικρή ενόχληση. Αφαιρώντας τα wraps, παρατήρησα πως το βερνίκι σε αρκετά σημεία είχε ήδη ξεκολλήσει από τα νύχια μου και χρειαζόταν μόνο μία μικρή βοήθεια με το ξυλάκι για να φύγουν κάποια υπολείμματα. Και ένα πολύ απαλό πέρασμα με το buffer για να λιάνουμε την επιφάνεια του νυχιού. Συνεχίσαμε με το ενυδατικό έλαιο Solar Oil σε επονύχια και νύχια και με την ενυδατική Mango Καρύδα. Το αποτέλεσμα: υγιή, λαμπερά και δυνατά νύχια. Ακριβώς όπως πριν.